Γεια σας παιδιά, είναι Mr. Game 2004 εδώ. Σήμερα λοιπόν θα σας κάνουμε review. Πού με πένα? Ναι, με τον φίλο μου τον Φίλιππο. Το Assassin's Creed Rogue. Που εγώ προσωπικά δεν το έχω δοκιμάσει, αλλά ο φίλος μου ο Λάμπρος το έχει τερματίσει. Το έχω παίξει και το έχω τερματίσει. Λοιπόν, μην με αφισβητείτε, το τελείωσα σε 2 εβδομάδες. Λοιπόν, Λάμπρο, δεν θέλω να το κάνεις spoiler, διότι οι συνέπειες είναι ότι μπορώ να το πάρω. Το ξέρεις. Σίγουρα θα το πάρεις. Και γι' αυτό δεν θέλω να κάνεις spoil τίποτα από την ιστορία. Εκτός από την αρχή που την έχω δει λίγο στο YouTube, δεν πειράζει αυτό. Οπότε, δυστυχώς δεν μπορώ να σας πω τίποτα, γιατί αν σας πω θα ξέρετε όλη την ιστορία. Όπως και εγώ επίσης, που δεν το έχω παίξει καν. Που βέβαια πολλοί από την αγωνία σας θα έχετε δει σίγουρα όλη την ιστορία. Τώρα εδώ είναι PlayStation 3, 18 και πάνω φυσικά σιγά μην Σε ένα μαγαζί είχα δει το Special Edition και μπορώ να το πάρω αυτό. Οπότε τώρα θα διαβάσω τι λέει από πίσω. Επίσης παιδιά, σας έχω κάτι νέο. New background! Ακούω γνώμες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Διαβάζω τι λέει από πίσω. 18th century, North America. You once were an assassin. You are now a fearless Templar. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, αν δεν ξέρετε αγγλικά, θα σας το μεταφράσω βέβαια. Λέει ότι είμαστε στο 18ο αιώνα στη Νότια Αμερική. Και λέει ότι κάποτε ήσουν ένα assassin και τώρα είσαι ένας Templar. Οπότε μαγικό! το παιχνίδι, το Assassin μετατρέπεται σε Templar. Αυτό δεν γίνεται ρε παιδιά! κάνει την ιστορία. Είναι χαλάει την ιστορία δηλαδή. Σε κάνει στα μέσα του παιχνιδιού, σε κάνει Templar μέχρι το τέλος. Είναι δυνατόν. Στην αρχή σου δείχνει. Είναι δυνατόν. Δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι δυνατόν να συμβαίνει αυτό. Στο εξώφυλλο δείχνει ότι είσαι με κουκούλα, οκ. Δείχνει ότι είσαι με κουκούλα. Ο Λάμπρος έκανε ένα διάλειμμα μικρό. Οπότε εγώ θα συνεχίσω λίγο το review. Δείχνει ότι είσαι με κουκούλα, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Αλλά το παιχνίδι, όπως βλέπετε εδώ πέρα, ο φίλος μας, ο ήρωάς μας, δεν είναι με κουκούλα διότι δεν είναι assassin. Οπότε η πρόσθεση... Ναι, αυτό πήγε να κάνει και νόμιζα ότι πήγε να κάνει κανένα διάλειμμα. Τέλος πάντων, φαίνεται κάπως ψεύτικο. Φαίνεται κάπως ψεύτικο. Και εμείς είμαστε κάπως των χρονών. Δεν είμαστε όμως 18 για να το παίξουμε το παιχνίδι. Δεν είμαστε 18 για να παίξουμε το παιχνίδι. Που είναι κάπως... Δεν ξέρω πώς θα το πει. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το βάζουν 18 και πάνω. Το έχω παίξει, δεν έχει τίποτα τρομακτικό, δεν έχει τίποτα για τη λέξη από σίγμα ή X. Δεν έχει τίποτα. Τίποτα από αυτά δεν έχει. Θα σας δείξω λίγο το μέσα. Και το πίσω ανοιχτό έτσι. Εδώ λέει ανάποδα. Πώς θα το βάλω. Τέλος πάντων, εδώ λέει PS3. Είναι λίγο ανάποδα, το ξέρω. Συγγνώμη αυτό. Στα πλάγια λέει Assassin's Creed Rogue. Άμα το διαβάσετε. Και πρέπει να πω ότι... Θα το αφήσουμε παιδιά λίγο να το διαβάσετε. Αν καταλαβαίνετε τίποτα. Να τους δώσουμε ένα λεπτάκι. Φύγετε. Διώξτε τους. Εγώ έρχομαι, επιστρέφω. Επιστρέφει γιατί κάτι χαζά μικρά μας διακόπτουν.
Είμαι πίσω, παιδιά. Εσύ θα μιλάς από πίσω, εντωμεταξύ μίλα. Φαίνεται καλό παιχνίδι. Είδα και το demo λίγο, το developer demo. Μόλις πρωτοβγήκε, δεν ξέρω πότε ήταν, δεν θυμάμαι ακριβώς. Να έχει κάποιες φωτογραφίες εδώ πέρα με τα πλοία που δείχνει. Και κάποιον... Και ο Assassin πλέον Templar να πολεμάει τους Assassin αυτή τη φορά. Είναι κάπως ανάποδο το παιχνίδι. Το παιχνίδι είναι φτιαγμένο από τη Ubisoft, όπως πάντα που μας τα φτιάχνει τα παιχνίδια. Λέει ότι έχει bad language εδώ πέρα, βλέπετε. Και ότι έχει violence έχει σίγουρα γιατί έχει πόλεμο. Και έχει bad language. Bad language δεν ξέρω αν έχει, δεν έχω παίξει το παιχνίδι γενικά. Οπότε ναι. Το Unity δεν το έχουμε διότι δεν έχουμε ακόμα PlayStation 4. Οπότε να το ξέρετε αυτό. Αλλά σύντομα θα πάρουμε κάποια φορά. Σε βλέπω. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το παιχνίδι μας. Θα σας δείξω λίγο για το μέσα. Πρώτη σελίδα. Ουσιαστικά τώρα κάνουμε το unboxing. Ναι. Πρώτη σελίδα έχει τον ήρωά μας όπως το εξώφυλλο. Όταν το ανοίγετε... Έχει τις σελίδες και ό,τι λέει μπλα μπλα μπλα. Ναι. Και στο... Εντάξει, ευχαριστώ, πάρτε τα στα μούτρα σας, ορίστε. Και στο τέλος έχει Uplay TV Win. Έχει Collect units as you play to unlock the following rewards. Assassin Killer Outfit. Και σου δίνει κάποια όπλα και πράγματα. Επίσης τώρα να δείξουμε και την κασέτα μας. DVD όπως λέγεται κανονικά. Για το PS3 φυσικά, μην με μπερδεύσετε. Ναι. Και λοιπόν... Και δεν έχει βγει για το PlayStation 4, γιατί για το PlayStation 4, spoiler alert, έχει βγει το Assassin's Creed Unity που είναι αποκλειστικά στο PlayStation 4. Και δεν το βγάζουν αυτοί οι βλάκες για το PS3. Λένε, γιατί έχει καλά γραφικά στο PS3. Τι βλάκες. Οκ. Πίσω στο θέμα μας. Οπότε αυτό το review σήμερα είχε σχέση ένα Assassin's Creed. Έχουμε και το 4. Αν θέλετε γράψτε στα comments αν θέλετε να δείξουμε ένα review το Assassin's Creed 4 όπως θέλετε να το πείτε. Και αν θέλετε θα το κάνουμε review και θα το μεταδώσουμε όσο πιο σύντομα μπορούμε. Εντάξει παιδιά, αν θέλετε comments. Και αυτά για σήμερα γενικά. Λάμπρο. Αυτά για σήμερα, ναι. Για τελευταία φορά κάνουμε το Assassin's Creed Rogue, σας το δείχνουμε μια τελευταία ματιά. Μια καλή γεύση. Και τώρα που έχετε μια καλή γεύση από το εξώφυλλο, μπορεί κάποια φορά να σας δείξουμε και κάποιο game. Και να το αγοράσετε κιόλας. Ναι, μπορεί να σας πείσουμε να το αγοράσετε. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να τους τάπεσε τα λοιπά. Ελπίζω να το απολαμβάνετε το βίντεο. Κάντε subscribe, like και share με τους φίλους σας. Και βέβαια γράψτε μας στα comment τι θέλετε να κάνουμε review ή τι μπορεί να αγοράσουμε, τι θέλετε να αγοράσουμε. Και να το κάνουμε review και unboxing. Και αυτά για σήμερα. Και τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο. Bye!